Ναι. Ο Άρης έδειξε να το θέλει πιο πολύ. Έτσι. Ναι. Έδειξε ναι. να το θέλει πιο πολύ. Και μετά την γρήγορη ισοφάριση του Ηρακλή, φαινόταν ότι ο Ηρακλής ήθελε να πάρει την ισοπαλία. Δεν βγήκε μπροστά να βάλει τον γκολ. Να καθαρίσει την υπόθεση. Είναι αυτό που λέγαμε Παρασκευή. Οι παίκτες που είναι μέσα σε προβλήματα, χωμένοι, τελικά τους βγαίνει κάτι καλό στο γήπεδο. Ναι. Όταν φτάνουν στα όρια στο χείλος του γκρεμού. Ναι. Του έκατσε και του Φυρού με τον Μαλούς, με την αλλαγή. Ναι. Έχει πλάκα η δήλωση ότι ευχαριστώ τον προπονητή μου που εμπιστεύτηκε και τον έβαλε στο 85. Ναι, βέβαια. Τι να τον εμπιστευτεί, όταν είσαι ξεκινάει. Στο 85 είναι τη απελπισία. Όποιον έχω δίπλα μου, έλα πέσει. Όχι, κάτσε. Έχει τουλάχιστον 10 λεπτά ακόμα. Είναι ωραία, δεν υπάρχει άλλο επιθετικό. Ο Μαλούς δεν παίζει επίθεση καν. Όποιον βρήκε ο άνθρωπο. Λέει, ποιο μοιάζει να μπορεί να πάει μπροστά να βάλει ένα ενθουσιασμένο. Το γουστάρ. Έχει κόψει και το μαλλί, αγάπητα. Το θυμάστε τι ωραία φάνα.